Λόγος παρακλήσεως. Σειρά ομιλιών με τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λεμεσού, κύριο Αθανάσιο. Την προηγούμενη φορά, παιδιά, θυμάστε, ήταν οι πατέρες εδώ από την Ελλάδα, οι οποίοι μας έκαναν έτσι μια σχετική ενημέρωση των διαφόρων, ας το πούμε έτσι, αιρέσεων και άλλων παραθρησκειών που δρούν εδώ στον χώρο των ελληνικών και στον χώρο της Κύπρου. Και απλώς ήθελα να πω ότι μπορεί να φαίνεται έτσι, να ακούγεται κάπως υπερβολικός αυτός ο φόβος και αυτή η ενασχόληση με αυτά τα πράγματα. Όμως δυστυχώς όσα λέγονται έχουν, ας πούμε, απόλυτη αλήθεια και εμείς δεν καταλαβαίνουμε ακριβώς γιατί δεν ξέρουμε. Όμως είναι γεγονός ότι είμαστε αντιμέτωποι με αυτή την πραγματικότητα, όχι πλέον των απλών αιρέσεων που μέχρι πριν λίγα χρόνια απασχολούσαν έτσι την Εκκλησία, ας πούμε, όπως οι χιλιαστές, ξέρω εγώ, οι Πεντηκοστιανοί, οι Προτεστάντες, οι Καθολικοί κτλ., οι οποίοι πολεμούσαν την Εκκλησία με τον δικό τους τρόπο. Αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε μια εισβολή κάποιων άλλων καταστάσεων, πιο δύσκολων και πιο έτσι κανείς δύσκολα να τις διακρίνει, να τις εντοπίσει και πιο επικινδύνων. Τουλάχιστον εγώ από την προσωπική μου πείρα έτυχε να έρθει κάποιος άνθρωπος ο οποίος λόγω της ιδιότητας της εργασίας του έμπλεξε, ας το πούμε έτσι, με κάποια από αυτές τις σύγχρονες θεωρίες και ήρθε και με βρήκε και μου είπε φοβερά πράγματα, τα οποία όχι πως τρόμαξα, αλλά είπα δηλαδή ο Θεός να φυλάει τον άνθρωπο μέχρι που μπορούν να φτάσουν αυτοί όλοι οι κύκλοι, οι σκοτεινοί κύκλοι, και εμένα με έμαθε από αυτούς τους ανθρώπους. Από αυτούς τους ανθρώπους έμαθε ότι στην Κύπρο, ξέρω εγώ, ποιοι ιερείς μιλούν, ποιοι ιερείς εξομολογούν στην Κύπρο, στην Αθήνα, στην Θεσσαλονίκη κτλ. Και αυτοί οι άνθρωποι είναι τόσο αδίσταχτοι που, όπως είπε και ο Πάτερ προχθές, ότι είναι γεγονός αυτό, παιδιά, προκειμένου να υπερασπίσουν την οργάνωση, δεν διστάζουν μέχρι και να σκοτώσουν άνθρωπον και να εξαφανίσουν άνθρωπον, να δημιουργήσουν, ας πούμε, ολόκληρο σάλο. Ξέρω, έχω υπόψη μου για έναν κληρικό στην Αθήνα, τον πατέρα Αντώνιο, τον Αλεβιζόπουλο, του οποίου κυκλοφόρησαν πιστοποιητικά ψεύτικα από ψυχίατρος ότι ήταν ψυχοπαθής και ότι έκαμε σε τρελοκομείο. Μόνο και μόνο για να το σπηλώσουν. Βέβαια ο Θεός δεν τους άφησε, διότι ο πατέρα Αντώνιος μεταξύ προσευλήθηκε από μια ασθένεια και πέθανε. Αλλά είναι απίστευτο δηλαδή το τι μπορούν να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν διστάζουν να δημιουργήσουν θορύβους από τηλεοράσεις, από εφημερίδες, να δημιουργήσουν σκάνδαλα, να έχουν ανθρώπους που μπορούν να μιλήσουν και να μαρτυρήσουν, ξέρω εγώ, ψέματα, μόνο και μόνο για να ρίξουν, ας πούμε, αυτόν το έργο του Θεού. Και βέβαια το έργο του Θεού, ξέρετε παιδιά, δεν μιλάει ο Θεός από τον ουρανό και εμείς ακούμε, έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που μιλούν το λόγο του Θεού. Υπάρχουν 5-10 άνθρωποι, κληρικοί, θεολόγοι, ξέρω εγώ, άνθρωποι του Θεού, οι οποίοι μιλούν και διακονούν την Εκκλησία. Αυτούς τους ανθρώπους οπωσδήποτε θα τους χτυπήσουν αμήλικτα αυτοί και ο Θεός να μας σκεπάζει. Βέβαια, εγώ ξέρω μια περίπτωση στην Ελλάδα, νομίζω σας το είπα και άλλη φορά, κάποιος αγιορείτης ιερομόναχος πνευματικός, τον οποίο σκότωσαν αυτοί οι άνθρωποι, και βέβαια στον κόσμο εμφανίστηκε ότι έγινε αυτοκινηστικό δυστύχημα σαν πήγαινε στην Αθήνα. Ενώ ο γέροντας αυτός, ομιλώ για τον πατέρα Εφραίμ της Μονής Ξηροποτάμου, πριν φύγει για την Αθήνα, εμάζεψε τους μοναχούς όλους και τους ομίλησε περί του θανάτου και τακτοποίησε όλες τις εκκρεμούσες υποθέσεις της Μονής. Και στον δρόμο ένα παιδί που τον έπαιρνε στην Αθήνα, ο γέροντας αυτός ήταν πάντοτε έτσι πολύ έτσι καλός, ας πούμε, άγιος άνθρωπος, έψαλε πολύ ωραία, του λέει γέροντα μας ψάλες κάτι, και ενώ πάντοτε έψαλε, ας πούμε, ωραία χαρμόσυνους ύμνους, εκείνη τη μέρα έψαλε αυτό το τροπάριο που λέει τη Μεγάλη Εβδομάδα, ότι έλεγε ο Χριστός μαθητές του ότι αναβαίνουμε στα Ιεροσόλυμα και ο Υιός του ανθρώπου θα σταυρωθεί κτλ. Και μετά πηγαίνοντας εκεί έξω από τη Θήβα, τους σταμάτησαν και τον σκότωσαν. Όχι τον σκότωσαν, τον επορτοποίησαν. Εγώ ήμουν στην κοιλιά του και είδα το λείψανο του.
δεν υπήρχε μέρος του σώματος το οποίο είχε διαλυθεί ολόκληρος. Το κεφάλι του είχε λιώσει, τα χέρια του, το μάτια του βγήκαν κτλ. Και όλα αυτά γιατί? Διότι ο άνθρωπος αυτός, σε αυτόν τον άνθρωπο είχαν πάει δύο άλλοι από κάποια, ας πούμε, αποκρυφιστική αίρεση και εξομολογήθηκαν, και αυτή έγινε μια αιτία τα παιδιά εκείνα, οι άνδρες εκείνοι, να βγουν πολλοί από αυτόν το κύκλωμα, και του έστειλα μήνυμα αυτή να σταματήσει να τους ενοχλεί τρόποντινά, γιατί θα τον σκοτώσουν. Αυτός δεν υποχώρησε. Βέβαια, φυσικό ήταν να κάνει τη δουλειά του άνθρωπος, σαν άνθρωπος του Θεού, αλλά το πλήρωσε με το αίμα του. Και διάφορα άλλα τέτοια που συμβαίνουν, ξέρετε, και όλη αυτή η όρεξη των δημοσιογράφων να δημιουργούν θορύβους για την Εκκλησία και σκάνδαλο, τάδε παπάς έκανε ο τάδε ο δεσπότης, ο αρχιμανδρίτης, ξέρω εγώ, το ψήλο τον κάνουν κάμιλο, ας πούμε. Για ποιο λόγο νομίζετε γίνονται αυτά τα πράγματα? Μήπως σου νοιάζει τώρα αν ένας παπάς έκανε μια ανηθικότητα? Αυτά που κάνουν αυτοί, ξέρω εγώ, κατά κόρον, πολλάκις της ημέρας, ένας το έκανε, ξέρω εγώ, μια φορά, και κάτι έγινε για αυτούς. Δεν είναι ότι τους νοιάζει και τους καίει, ξέρω εγώ, η ηθική καθαρότητα των ιερέων και της Εκκλησίας, αλλά χτυπούν δι' αυτού του τρόπου το έργο του Θεού, χτυπούν την Εκκλησία. Είναι χρυσές ευκαιρίες, οι οποίες πρέπει να εκμεταλλεύονται στο έπακρο, προκειμένου να εξυπηρετήσουν αυτούς όλες τις καταστάσεις. Το λέω αυτό γιατί είναι κίνδυνος πράγματι, και μπορεί να βρεθείτε κι εσείς αντιμέτωποι και σε προκλήσεις τέτοιων καταστάσεων, διότι πλέον δεν εμφανίζονται σαν καθαροί αιρετικοί, αλλά σαν άνθρωποι όπως αυτοί που λένε θα αυξήσουν την σκέψη, τη δύναμη της σκέψης, τη δύναμη της προσωπικότητας, τη δύναμη της φιλίας, κάτι παγκόσμιοι σύλλογοι ειρήνης, αγάπης, δικαιοσύνης, αλληλεγγύης, Rotary, Lions, μασόνοι, πρόσκοποι, ξέρω εγώ, διάφορα τέτοια. Δεν το λέω αυτό για να πω ότι οι πρόσκοποι είναι έτσι, αλλά αυτή η ιδέα, ας πούμε, περί του ότι να συνδεθούν οι άνθρωποι σε ένα επίπεδο υπεράνω δίθεν θρησκειών και φυλών κτλ., αυτό καλλιεργεί ακριβώς αυτήν την άμβληση του αισθητηρίου της Εκκλησίας, της σωτηρίας του Χριστού σαν αποκλειστικού σωτήρος του κόσμου. Και μετά από όλα αυτά μπαίνουν οι υπόλοιπες άλλες θεωρίες. Και επειδή ακριβώς λέει μια απορία εδώ κάποιου παιδιού, εάν πρέπει να φοβάται κανείς, τι να φοβάται, τι να φοβηθούμε? Ο Χριστός μας είπε μη φοβηθείτε από αυτούς που μπορούν να σκοτώσουν το σώμα σας, αλλά δεν μπορούν να κάνουν τίποτα στη ψυχή σας. Και ασφαλώς, εάν πιστεύουμε στον Θεό, δεν πρέπει να φοβόμαστε τι να μας κάνουν. Το πολύ μπορεί να μας σκοτώσουν, ας πούμε, αλλά περισσότερο πράγμα δεν μπορούν να μας κάνουν, ας πούμε, από αυτό το πράγμα. Έτσι. Δεν υπάρχει δηλαδή, βέβαια, δεν είναι τίποτα αυτό. Αφού θα πεθάνουμε που θα πεθάνουμε μια ώρα. Δεν είμαστε αθάνατοι και θα μας σκοτώσουν και χάσαμε το προνόμιο της αθανασίας. Εκεί που θα πεθάναμε στα 80, ας πεθάνουμε στα 30, στα 40, στα 20, ας πούμε. Δεν είναι θέμα αυτό. Όπως έλεγαν και οι Άγιοι Μάρτυρες, 40 μάρτυρες. Λέει, αφού μια ώρα θα πεθάνουμε, ας πεθάναμε τώρα για τον Χριστό. Πίσω με την ανάγκη φιλοτιμία. Αφού έτσι και λέω αναγκαστικά θα πεθάνουμε, ας πεθάναμε τώρα και έτσι την ανάγκη θα την κάνουμε με ποιο τρόπο την ανάγκη φιλοτιμία. Τι στάση λέει εδώ το παιδί πρέπει να κρατήσει κανείς? Τι στάση? Η καλύτερη στάση είναι ακριβώς να μάθουμε την αλήθεια αυτού που πιστεύουμε. Έτσι. Όταν γνωρίζουμε αυτό που πιστεύουμε και έχουμε κοινωνία αληθινή με τον Θεό, τότε αυτή η στάση είναι αρκετή για να μας φρουρήσει. Όπως λέει ο Χριστός, το φως εν τη σκοτία φαίνει και η σκοτία αυτό ου κατέλαβε. Το φως του Θεού φωτίζει το σκότος και δεν μπορεί το σκοτάδι να σβήσει το φως. Και αυτό είναι αρκετό. Δεν χρειάζεται να μας πιάσει το άγχος, να τους κυνηγούμε από πίσω, να βρουν τι λένε τα φυλάδια τους και πού κάνουν συγκεντρώσεις. Καλό και αυτό ίσως, αλλά δεν μπορούμε να το κάνουμε όλοι. Ίσως κάποια πρόσωπα υπεύθυνα. Αλλά δεν πρέπει να αγχωθούμε δηλαδή με αυτό. Πρέπει να ξέρετε ότι η Εκκλησία δεν είναι ένα πράγμα ανθρώπινο. Αν ήταν ανθρώπινο θα το είχαμε διαλύσει εμείς πρώτα απ' όλα, εμείς οι ιερείς. Δηλαδή θα την είχαμε καταστρέψει με τα λάθη μας, τα ανθρώπινα που κάνουμε. Και ύστερα η έξω από την Εκκλησία. Αλλά ευτυχώς έτσι αποδεικνύεται ο θεανθρώπινος χαρακτήρας της Εκκλησίας και η δύναμη του Θεού, η οποία δεν εξαρτάται, παιδιά, η δύναμη του Θεού από τους ανθρώπους. Το είπαμε πολλές φορές, δεν έχουμε τίποτα υπέρ μας. Εγώ σας εξομολογούμε δηλαδή ότι
Όταν τυχαίνει να πάω σε εκκλησία στον κόσμο, δηλαδή στις ενορίες, ας πούμε, πάτε και εσείς, απελπίζομαι, πραγματικά απελπίζομαι. Όταν βλέπω την οχλαγωγία εκεί για τους πολυέλεους, εκεί στους ψάρτες, στους επιτρόπους να μετρούνται τα γρόσια, αυτά τα σέντ-πως τα τώρα. Πραγματικά με πιάνει μια κατάθλιψη, ας πούμε. Και λέω ότι ο διάβολος δεν θα μπορούσε να κάνει μεγαλύτερη επιτυχία του σατανά, ας πούμε, είναι μέσα στον χώρο της εκκλησίας. Δηλαδή παρουσιάζουμε ό,τι χειρότερη εικόνα μπορούσαμε. Δεν μπορούσαμε να παρουσιαστούμε με χειρότερη μορφή από αυτή που έχουμε σήμερα. Σε μια εκκλησία, δηλαδή πάμε να προσευχηθούμε σε μια εκκλησία που καίνε 3.000 λάμπες. Φανταστείτε 3.000 λάμπες να καίνε. Και μεγάφωνα να μες στο φτύσουν να βουίζουν. Και κάτι ψάρτες απέσιοι, φρίκοι. Λοιπόν, και επίτροποι αδιάφοροι, νεκροί, βλάσφημοι. Δηλαδή η παρουσία τους ας πούμε, βλασφημεί τον Θεό. Δηλαδή αν ήθελες να αποδείξεις ότι αυτός ο Θεός είναι νεκρός, είναι πτώμα εν αποσυνθέσει, μπορεί να παρουσιάσει αυτό το φαινόμενο εκεί το οποίο φαίνεται. Και όμως, για να μην πω μετά και για εμάς τους ιερείς, ας πούμε, να μην πάμε μέχρι εκεί. Εκεί πονάει περισσότερο το πράγμα. Και όμως, εδώ αυτό είναι το θαυμαστό, ότι παρά τα αυτά ο Θεός ενεργεί. Και η Εκκλησία σώζει τον άνθρωπο και η Εκκλησία παραμένει κυβωτός σωτηρίας και οι άνθρωποι σώζονται μέσα στην Εκκλησία με αποδείξεις σωτηρίας. Όχι κατά φανταστικών τρόπων, αλλά κατά πραγματικών τρόπων. Δηλαδή ενώ δεν έχουμε τίποτα υπέρ μας, έτσι δεν έχουμε τίποτα υπέρ μας, απολύτως τίποτα από ανθρώπινη πλευρά, εν τούτης λειτουργεί η χάρη του Αγίου Πνεύματος στην Εκκλησία δια του Λόγου του Θεού και της δυνάμεως των μυστηρίων. Αυτό είναι το παράδοξο, παιδιά, και το ενθαρρυντικό, το οποίο μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε, όχι ελπίζοντες στις δυνάμεις τις ανθρώπινες, αλλά στη δύναμη του ζώντος Θεού. Λοιπόν, και για να πάμε έτσι να τελειώσουμε σήμερα με τις εντολές του Θεού, όπως είχαμε πει την προηγούμενη φορά, θα εξετάσουμε σήμερα δύο εντολές, οι οποίες είναι συνυφασμένες. Η μία είναι το ου κλέψεις, που είπαμε την άλλη φορά ότι θα είναι κοντά στις εξετάσεις σας, και η άλλη να μην επιθυμήσεις τίποτα από όσα ανήκουν στον πλησίο σου. Και μάλιστα η Παλαιά Διαθήκη λέει κάτι ωραίο. Λέει μη επιθυμήσεις, να σας το διαβάσω όπως το λέει εδώ, έτσι, για να δείτε τότε τι επιθυμούσαν οι άνθρωποι, τι μπορούσαν να επιθυμήσουν τότε, ας πούμε. Δεν το λέω για να γελάσουμε με το κείμενο, όχι, αλλά για να δούμε πού εκκινείται, ας πούμε, η επιθυμία των ανθρώπων. Μη επιθυμήσεις τη γυναίκα του πλησίου σου, μη δε επιθυμήσεις την οικία του πλησίου σου, μήτε τον αγρόν αυτού, μήτε τον δούλον αυτού, μήτε την δούλην αυτού, μήτε τον βούν αυτού, μήτε τον όνον αυτού, μη δε ό,τι είναι ανήκει σε αυτόν. Έτσι. Κατά γράμμα βέβαια σήμερα ποιος θα επιθυμήσει τον βούν και τον όνον του πλησίου που δεν υπάρχουν. Ναι, έχει αυτοκίνητα σήμερα. Το πρώτο δυστυχώς είναι αιώνιον πρόβλημα. Βέβαια έτσι εξωτερικά, όπως και οι άλλες όλες οι εντολές, φαίνονται έτσι απλές. Να μην επιθυμήσεις κάτι που ανήκει στον πλησίο σου και να μην κλέψεις οτιδήποτε άλλο να ανήκει σε άλλον άνθρωπο, να μην το πιάσεις. Είναι απλό να το καταλάβουμε, έτσι, να μην κλέπτουμε, να μην πιάνουμε τα πράγματα τα ξένα. Γιατί όμως παιδιά λέει να μην επιθυμήσεις κάτι του πλησίου σου? Είναι δυνατό να μην επιθυμήσουμε τίποτα, αφού είμαστε άνθρωποι, έτσι. Θα δούμε, ξέρω εγώ, ένα σπίτι, έτσι, καλό σπίτι. Εμείς δεν έχουμε σπίτι, είναι μικρό το σπίτι μας, ξέρω εγώ, στάζει, δεν μας χωράει. Βλέπουμε ένα ωραίο σπίτι, λέμε τι ωραίο σπίτι, μακάρι να είχα κι εγώ ένα σπίτι. Δεν είναι αυτό που εννοεί. Είπαμε και τις άλλες φορές ότι οι εντολές και όλη αυτή η παιδαγωγία η πνευματική έχει νόημα να οδηγήσει την ψυχή μας σε μια ένωση με τον Θεό. Το είναι μας, το προσωπικότητά μας. Δεν μας αφήνει εδώ ο Θεός να επιθυμήσουμε τίποτα από αυτά τα πράγματα για να μάθουμε να επιθυμήσουμε τον Θεό. Δηλαδή μη επιθυμήσεις τίποτα υλικών, φθαρτών, σχετικών, μην απολυτοποιήσεις το σχετικό, για να μπορέσει η ψυχή μας να κινηθεί προς τον Θεό. Και για να γίνω έτσι πιο σαφής, ξέρουμε ότι ο άνθρωπος, όπως πλάστηκε από τον Θεό, είχε όλη την δύναμη του πόθου, της αγάπης του, στραμμένη προς τον Θεό. Και τότε μπορούμε να πούμε ότι είναι φυσιολογικός άνθρωπος, όταν αυτή η δύναμη της αγάπης στρέφεται προς τον Θεό. Όταν η δύναμη της αγάπης, του έρωτος,
του έρωτος αυτού, της δυνάμεως της αγάπης, δεν είναι στραμμένη προς τον Θεό, τότε αρχίζει η διάσπαση του ανθρωπίνου προσώπου. Όλες οι εντολές έχουν σκοπό να θεραπεύσουν αυτή την αρρώστια της φύσεώς μας και αρχίζουν να μας συμμαζεύουν. Να μην κάνουμε το ένα, να μην κάνουμε το άλλο, μην κάνουμε το άλλο, μην κάνουμε το άλλο, και κόβουν αυτά τα παρακλάδια στα οποία διοχετεύεται η δύναμη, ώστε ο άνθρωπος να καθαρίσει, να επιστρέψει σιγά σιγά ώστε αυτή η δύναμη ως διενός αγωγού να πιεστεί και να ανέβει προς τον Θεό. Σήμερα έχουμε πρόβλημα με τις επιθυμίες μας, και όταν λέμε καμιά φορά ότι μιλούμε στην Εκκλησία παραδείγματος χάρη για απάθεια, τι σημαίνει απάθεια? Όταν λέμε οι πατέρες έφτασαν στην απάθεια, οι Άγιοι σαν απαθείς, δεν σημαίνει ότι ήταν αναίσθητοι, ήταν νεκροί, έτσι. Εδώ είναι ένα σημείο το οποίο διαφέρει ο όρος αυτός της απάθειας στην Ορθόδοξη Εκκλησία, στην Ορθόδοξη Θεολογία, από την απάθεια της φιλοσοφίας και από την απάθεια των Ινδουιστών. Απάθεια στη φιλοσοφία και στους Ινδουιστές είναι να μην επιθυμείς τίποτα. Να μην επιθυμείς τίποτα. Με αυτό να μην επιθυμείς τίποτα σημαίνει μηδέν, σημαίνει κενόν. Όταν δεν επιθυμείς τίποτα, γίνεσαι και εσύ τίποτα. Έτσι. Και όταν γίνεις τίποτα, τότε δεν έχει κανένα νόημα η ζωή σου. Βλέπετε, είναι φοβερό πράγμα. Είναι ένα πράγμα, μια αρρώστια της εποχής. Αυτή που την αντιμετωπίζουμε πολλές φορές όλοι μας, όταν βλέπεις ένα παιδί, ας πούμε, έναν άνθρωπο, να έρχεται και προσπαθείς να βρεις κάτι που να τον ελκύσεις. Του λες, μήπως, ας πούμε, σου αρέσει αυτό? Όχι. Μήπως σου αρέσει το άλλο? Όχι. Μήπως θέλεις εκείνο? Όχι. Θέλεις το άλλο? Όχι. Δηλαδή δεν θέλει τίποτα. Δεν το συγκινεί τίποτα από ό,τι υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο. Ούτε ο Θεός το συγκινεί. Δεν τον ενδιαφέρει. Τα έχει μηδενίσει όλα. Αυτό το πράγμα είναι νέκρα, είναι νέκρωσης. Αυτή είναι η κατάσταση του ανθρώπου. Μόνο ο Θεός, ο οποίος ανιστά τους νεκρούς, μπορεί να κάνει, να επέμβει. Δηλαδή πραγματικά είναι η κατάσταση που στον άνθρωπο δένονται τα χέρια του και δεν μπορεί να λυγίσει τίποτα σε αυτόν τον άνθρωπο. Του λες, καλά ρε παιδί μου, θα πεθάνεις. Δεν με ενδιαφέρει. Θα ζήσεις. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν έχει μια διαφορά από αυτόν, ας πούμε, η ζωή και ο θάνατος. Είτε ζει είτε πεθαίνει, το ίδιο πράγμα του είναι. Είτε αγαπά είτε αγαπάτε, είτε μισά είτε μισάτε, το ίδιο του είναι. Είτε πιστεύει είτε δεν πιστεύει, το ίδιο πράγμα του είναι. Δηλαδή δεν έχει τίποτα γι' αυτό. Είναι σαν κάποιον άνθρωπο που έφτασε σε μια ανορεξία και δεν θέλει να φάει τίποτα. Ό,τι φάει του φαίνεται χόρτο, του φαίνεται άχρον άους μονάγευστον, πώς λέγεται εκεί στη χημεία. Δεν έχει τίποτα. Πραγματικά είναι ένα φαινόμενο της εποχής μας. Ξέρετε τι φοβερό πράγμα είναι να βλέπεις μπροστά σου 17 χρονών παιδιά, 16 χρονών παιδιά, 20 χρονών παιδιά, 22 χρονών παιδιά, νέους ανθρώπους, και αυτό συμβαίνει στα αγόρια πιο πολύ. Στα αγόρια. Και να προσπαθείς να βρεις ίχνος μέσα στην ψυχή του, ίχνος, μία χορδή, κάτι, μια τρίχα, ας πούμε, που να τον πιάσει από αυτήν την τρίχα και να μην έχει τίποτα. Και αυτό, ξέρετε, παρατηρείται κυρίως στα παιδιά τα οποία καταλήγουν σε ναρκωτικά. Αυτό το τραγικό, ότι όσες φορές έχεις μπροστά σου αυτό το παιδί, είναι σαν να πιάνεις ένα σώμα το οποίο είναι αέριον. Έτσι, θυμάμαι μια φορά στο Άγιον Όρος, είχε έναν γιατρό, ένας μοναχός δικός μας, είχε έναν αδελφό γιατρό. Αυτός ο γιατρός ο αδελφός, ο λαϊκός ας πούμε, ερχόταν κατά καιρούς να δει τον αδελφόν του των μοναχών στο Άγιον Όρος, στη Σκήτη που είμαστε. Το παιδί αυτό ήταν άθεος. Έλεγε ότι ήταν άθεος. Γιατρός, πανέξυπνος, πολύ καλό παιδί, ας πούμε, έτσι ο χαρακτήρας του, αλλά άθεος. Έκανε μαζί μας στη Σκήτη, ξέρω εγώ, μια εβδομάδα. Κάναμε αγρυπνίες, κάναμε λειτουργίες. Ούτε ποτέ ήρθε, ούτε από το παράθυρο να δει τι έχει μέσα η εκκλησία. Του έλεγα, ρε παιδάκι μας, πούμε, δεν σε έφαγε περιέργεια αυτή η εκκλησία, τι έχει μέσα? Μα οτιδήποτε και να ήταν, από απλή περιέργεια, όχι να προσευχηθείς. Να πάνε, κοίταξε βρε παιδί μου, τι έχει μέσα την εκκλησία? Έχει καρέκλες, τι έχει μέσα? Έχει εικόνες, πώς είναι χτισμένη? Τίποτα διαφορετικό, ούτε κοίταξε ποτέ μέσα στην εκκλησία. Τέλος πάντων, κάποιοι πατέρες από εκεί φιλοτιμήθηκαν να προσεύχονται για αυτόν τον άνθρωπο να γνωρίσει τον Χριστόν. Όλοι του λέγαμε, άλλος του λέγε το ένα, το άλλο, ξέρω εγώ, ότι μπορούσαμε να τον κάναμε να κινηθεί λίγο η ψυχή του. Να κινηθεί η ψυχή του λιγάκι,
πάρει μπρος. Τέλος πάντων, πέρασαν 1-2 χρόνια με εντατικές προσευχές και στη Θεία Λειτουργία και ξέρω εγώ καθένας μόνος του, και μια μέρα σε κάποια αγρυπνία κάποιος από εκεί από τους μονάχους βλέπει το εξής πράγμα, προσευχόμενος βλέπει το εξής πράγμα. Είδε μέσα στην εκκλησία ένα φέρετρο. Τι φέρετρο, ποιος είναι στο φέρετρο? Και μπροστά και πίσω από το φέρετρο δύο διάκονοι, δηλαδή άγγελοι, σαν να πούμε από μορφή διακόνου της εκκλησίας με τα άσπρα ρούχα. Και του λέει, έλα να δεις ποιος είναι στο φέρετρο, του λέει ένας αυτού του μοναχού. Πάει, κοιτάει μέσα στο φέρετρο, τι να δει? Αυτό το παιδί μέσα στο φέρετρο. Του λέει εκείνος ένας, δεν βλέπεις, αυτός είναι νεκρός. Τι προσεύχεις, είναι νεκρός, δεν γίνεται τίποτα. Του λέει ο μοναχός, καλά, ο Χριστός ο οποίος μπορεί να αναστήσει τους νεκρούς, δεν μπορεί να αναστήσει αυτόν? Εκείνος χαμογέλασε και του λέει, δοκίμασε. Με το δοκίμασε, ο μοναχός πήγε να τον πιάσει από το φέρετρο, να τον βγάλει έξω. Όταν τον έπιανε, ενώ ήταν σώμα, φαινόταν σώμα, εκεί που τον έπιανε χάνεται το σώμα και γίνεται τον ατμός, δηλαδή πώς να πούμε, καπνός. Σώμα, αλλά ήταν καπνός, δεν υπήρχε ουσιαστικά. Προσπαθούσε από εδώ από εκεί, δεν πιάνεται με τίποτα. Του λέει, βλέπεις ότι δεν υπάρχει ίχνος λαβής που μπορεί να πιάσεις, διότι αυτός ο άνθρωπος είναι ήδη νεκρός. Και πράγματι η συνέχεια απέδειξε ότι ήταν νεκρός. Τον πήγα κι εγώ εκεί σε έναν γέροντα προφήτη, σε έναν μεγάλο προφήτη, και λέμε, ίσως αυτός τον αναστήσει. Στο δρόμο 1,5 ώρα με τα πόδια του έλεγα, ρε παιδάκι μου, ξέρεις τώρα που θα πάμε εκεί, ας πούμε? Αυτός ο άνθρωπος είναι 80 ετών, έχει 60 χρόνια στα κατουνάκια, στην έρημο του Αγίου Όρους. Τώρα που θα πας, μην πάντα πεις καλησπέρα σας, ας πούμε. Πες, μίλα κάπως πιο μοναχικά, διότι είναι και ασυνήθιστος αυτός από καλησπέρα και καληνύχτα. Και μπορεί μην του αρέσει, ας πούμε, θα πας, ξέρω εγώ, φίλησε το χέρι του, πες του ευλογείται, ας πούμε. Αδύνατο να τον πείσουμε. Δεν έχει ούτε ευλογείται ούτε τέτοια πράγματα. Το πολύ μα του κάνει μια χειραψία. Μπαίνει μέσα, μπαίνουμε μέσα όλοι. Και ο λαϊκός, εγώ, ο λαϊκός, ο αδελφός του, ο μοναχός και ένας άλλος. Του είπα εγώ, πρόσεξε, διότι ο γέροντας αυτός είναι άγιος άνθρωπος. Και τουλάχιστον, αν μη τι άλλο, ένα σεβασμό στην ηλικία του. Φοβόμουν, λέω, αν ανοίξει το στόμα του τώρα αυτός, θα τον κάνει το γέροντα. Ναι, αλλά και ο γέροντας δεν πήγαινε από, πώς να πούμε, παρκάτου που λέμε στην Κύπρο, διότι είναι και αγιορείτης, που δεν χαμηλώνει τη σημαία εύκολα, αλλά και αερημίτης. Οπότε μόλις μπαίνουμε μέσα, πριν προλάβουμε να μιλήσουμε εμείς, φιλήσαμε το χέρι του γέροντα εγώ, εκείνος έτσι από ψηλά, ο γέροντας στο κρεβάτι άρρωστος, του πιάνει το χέρι του, λέει, καλώς τον καπετάνιο. Λέω, κατάλαβα τώρα, γιατί καπετάνιο στο Άγιον Όρος λέγανε τους άθεους. Το 45, τότε που ήταν αυτά οι δράσεις, ας πούμε, κομμουνιστικές δράσεις, ξέρω εγώ εκεί, καπετάνοι ήταν αυτοί οι οποίοι ηγούν ας πούμε των κινημάτων εκείνων. Τέλος πάντων. Και να μην τα απολογούμε, παιδιά, λόγω να σκάναμε την πιο ομαλή την αυτή, του λέω, γέροντα, ξέρετε, ας πούμε, ο Κώστας, ας το πούμε έτσι ένα όνομα, ξέρω εγώ, ο Κώστας δεν πιστεύει στον Θεό. Του λέει, δεν πιστεύει στον Θεό? Του λέει όχι. Του λέει, καλά, τότε αν δεν υπάρχει Θεός, παιδί μου, του λέει, τι μας κρατάει εμάς εδώ που είμαστε? Του λέει, τι σας κρατάει? Μια ιδέα. Καλά, αυτή η ιδέα, με μια ιδέα, ας πούμε, ο Θεός δίδει στον άνθρωπο αποκαλύψεις, εμφανίσεις, ενέργειες. Πώς μια ιδέα? Τι ενέργειες? Του λέει, ξέρεις ότι βρωμάς? Και θα ξεμυρίζει το καημένος, νόμιζε ότι βρωμάει, ας πούμε. Του λέει, τι βρωμό, λέει, τέλος πάντων, του είπε 1-2 πραγματάκια, ας πούμε, γέροντας, εκείνος άρχισε να νευριάζει, διότι δεν ήθελε, εμάς μας έβγαλε έξω ο γέροντας, λέει, περάστε εσείς έξω, την άφησε. Έμεινε 1 ώρα αυτό το παιδί μέσα και στη 1 ώρα ο γέροντας του είπε όλη του τη ζωή, με την παιδική του ηλικία μέχρι λεπτομερίας, τα πάντα, μέχρι τι έκαμε την τελευταία μέρα που είστε στο Άγιον Όρος. Και όμως, και αυτό το γεγονός δεν τον συνέφερε. Ενώ όταν βγήκε έκλαιγε και είπε ότι θέλω να αλλάξω, βοηθήστε με να αλλάξω, να πιστέψω στον Θεό κτλ. Αυτό διέρχεσε 1 μέρα. Γιατί? Διότι η ψυχή του ήταν νεκρή. Είναι φοβερό πράγμα, παιδιά, ο Θεός να φυλάξει τον άνθρωπο, να μην φτάσει ποτέ ο άνθρωπος εκεί, να μην φτάσει στο να γίνει νεκρός. Όταν γίνει νεκρός πλέον, τότε κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να τον βοηθήσει. Μόνο ο Θεός. Μόνο ο Θεός. Για να μην πούμε τίποτα δηλαδή, διότι είναι βλασφημία να πούμε τίποτα δεν μπορεί να βοηθήσει. Ο Θεός μπορεί να επέμβει
ο οποίος γνωρίζει τα πάντα και έχει τη δύναμη να νηστά και τους νεκρούς. Το λέω αυτό για να θυμηθούμε αυτό το να μην επιθυμήσεις. Δεν είναι σκοπός να νεκρώσουμε την επιθυμία, αλλά ο σκοπός είναι να αγιάσουμε την επιθυμία, ώστε να μάθουμε να επιθυμούμε τον αληθινό Θεό, τον ζώντα Θεό. Λένε οι πατέρες ότι ακόμα και οι σαρκικές επιθυμίες και κάθε μορφής αμαρτία είναι μια ένδειξη ότι ο άνθρωπος αναζητά τον Θεό, αλλά με λάθος τρόπο. Γι' αυτό ξέρετε, μέσα στην Εκκλησία παρατηρείται το εξής φαινόμενο. Άνθρωποι οι οποίοι είχαν έντονη ζωή, σαρκική, ας πούμε, πώς τη λένε, σεξουαλική, έτσι, με έντονες αμαρτίες, πολύ έντονες, όταν ξαφνικά γνωρίζουν τον Χριστό, τον Θεό στη ζωή τους, αλλάζουν απότομα άρδιν. Και εκείνη η δύναμη, ας πούμε, που τους οδηγούσε στην αμαρτία, μεταβάλλεται σε μια δύναμη αρετής. Αυτό το πράγμα τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ο άνθρωπος αυτός αναζητούσε κάτι, όπως όλοι μας βέβαια, έτσι, αναζητεί κάτι, ψάχνει κάτι, το γυρεύει σε διάφορους τόπους και τρόπους. Άλλος στις ειδονές, στα χρήματα, στα χτήματα, στην δόξα των ανθρώπων, ή στη γνώση ακόμα, ή στη μάθηση, σε 1000 πράγματα. Αυτή η κίνηση, η πρώτη κίνηση, είναι δείγμα ότι πράγματι ο άνθρωπος αυτός ζει. Είναι μεγάλη υπόθεση σε αυτό. Ακόμα ζει. Ψάχνει κάτι, θέλει κάτι, επιθυμεί κάτι. Έστω και αν αυτό πράγμα είναι αμαρτία, είναι οτιδήποτε. Εάν καταλάβει ότι αυτή η κίνηση είναι μία απόδειξη ότι αναζητά, και εάν θελήσει να βαθύνει στο βάθος του είναι του, θα δει ότι η καρδιά μας αναζητά τον ζώντα Θεόν, διότι ο Θεός είναι αυτός που δημιούργησε τον άνθρωπο, είναι ο πατέρας μας. Ξέρετε, μοιάζουμε πολλές φορές εμείς με έναν άνθρωπο που η λογική μας, η ακάθαρτος, η εμπαθής λογική, σαν να κρατάει την καρδιά από το λαιμό έτσι και τη σφίγγει να μην μιλήσει. Γιατί το λέω αυτό? Διότι ο άνθρωπος εκφράζεται όχι δια της λογικής του, όχι δια του νοός, δια του εγκεφάλου του, αλλά δια της καρδίας του. Η καρδιά είναι το κέντρο του ανθρωπίνου προσώπου. Το κέντρο του ανθρωπίνου είναι, ψυχοσωματικού είναι η καρδιά μας. Και ο Χριστός ομιλεί πάντοτε περί της καρδίας του ανθρώπου και λέει, παραδείγματος χάρη, Ιε μου δώσ' μου την καρδία, δώσ' μου την καρδιά σου, μακάρι καθαρή την καρδία. Ή εκ της καρδίας εκπορεύονται τα καλά και τα κακά και τα αγαθά κτλ. Δεν είναι εκ του εγκεφάλου μας, εκ του νόους μας. Το πρόβλημα είναι ότι μετά την πτώση η καρδιά έχασε το κέντρο, την κεντρική της ύπαρξη, και ο άνθρωπος εκφράζεται περισσότερο πλέον δια της λογικής. Και η λογική είναι αυτή η οποία κρίνει συμφέροντολογικά, ιδιωτελώς, επηρεασμένη από το περιβάλλον, από τα πάθη, από τα κίνητρα, από όλα τα λογικά επιχειρήματα. Αλλά δεν φτάνει αυτό. Η λογική πολλές φορές φημώνει την καρδιά να μην μιλήσει. Και ο Θεός απευθύνεται στην καρδία μας. Και πρέπει να έχουμε τη δύναμη, να βρούμε τη δύναμη, να ακούσουμε τι θέλει η καρδιά μας. Είναι μεγάλη υπόθεση, παιδιά, αυτό. Κυρίως αφορά την νεότητα. Να μάθουμε να δούμε τι θέλει η καρδιά μας. Και ύστερα να δούμε δια της λογικής πώς θα εφαρμόσουμε αυτό που θέλει η καρδιά μας. Εν την ημέτρο, ξέρετε, αυτό το καταλαβαίνουν οι ερωτευμένοι. Έτσι, αυτοί που ερωτεύονται, ένα αγόρι, μια κοπέλα, μια κοπέλα, ένα αγόρι. Και βλέπετε ότι μπορεί δια της λογικής να μην γίνεται αυτό το πράγμα. Να λέει ότι δεν μπορώ να τον παντρευτώ διότι είναι πιο μεγάλος, δεν το θέλουν οι γονείς μου, δεν με θέλει εκείνος, 1000 πράγματα. Αλλά η καρδιά λέει άλλα και δεν μπορεί να επιβληθεί ο νους στην καρδιά. Άλλα λέει η καρδιά μας, άλλα λέει το μυαλό μας. Το ίδιο βέβαια και κατά αντίθετον και μεγαλύτερων τρόπων συμβαίνει στον άνθρωπο όταν συναντήσει τον Θεό. Όταν συναντήσει τον Θεό, τότε ξυπνάει η καρδιά. Η καρδιά η οποία ήταν νεκρή, βυθισμένη μέσα σε ύπνο, μέσα σε σκότος, μέσα σε πνευματική νέκρωση, ξυπνάει και αναγνωρίζει η καρδία μας ότι αυτό που είναι μπροστά μας
Είναι ο Θεός Πατέρας μας. Είναι αυτός που μας έπλασε. Είναι ο ζωντανός Θεός, ο αληθινός Θεός. Και τότε λοιπόν, ενώ η λογική λέει ότι μα τρελάθηκες, θα πας στην εκκλησία, αφού δεν καταλαβαίνεις τι λένε οι παπάδες εκεί, δεν καταλαβαίνεις τι λένε οι ψάρτες, τι να σηκώσεις τώρα από το πρωί, από τα χαράματα πας, μια Κυριακή που έχεις να κοιμηθείς, είσαι νέο παιδί ας πούμε, γιατί να στερηθείς όλα αυτά τα καλά? Όλοι τα κάνουν, εσύ γιατί να μην τα κάνεις, αφού κανένας δεν ακολουθεί το Ευαγγέλιο σήμερα? Εσύ τώρα θα γίνεις, να πούμε, του Θεού? Διάφορα πράγματα, επιστρατεύει η λογική, επιχειρήματα. Ή ακόμα το μεγαλύτερο επιχείρημα, δεν υπάρχει Θεός. Φαντάστηκες τι τρελός άνθρωπος είσαι να τηράσεις τις εντολές του Θεού και να μην υπάρχει? Είσαι δηλαδή άξιος πολλών δακρύων και γέλωτος δηλαδή, έτσι. Φαντάσου τώρα να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα και να μην υπάρχει στο τέλος. Τι τραγωδία είναι! Γιατί το λέω? Γιατί το αντιμετωπίζουμε όλοι μας. Μην νομίζετε παιδιά, αυτήν την κρίση της απιστίας την παίρνουν όλοι, την πέρασαν οι μεγάλοι Άγιοι. Ένας μεγάλος Άγιος της Εκκλησίας, ο Όσιος Νήφων, ο Επίσκοπος Κωνσταντιανής, σε ένα διάστημα της ζωής του πέρασε επί 5 χρόνια, 4,5 χρόνια για την ακρίβεια, τον πόλεμο αυτόν της αθείας. Και του έλεγε ο διάβολος, ούκε εστιν Θεός, δεν υπάρχει Θεός. Όταν μόλις πήγαινε έλεγε, Κύριε Ιησού Χριστέ, και αμέσως απαντούσε μέσα του, μα τι λες Χριστέ, αφού δεν υπάρχει Θεός, ούκε εστιν Θεός. Και αυτός απαντούσε, ό,τι και να γίνει, ό,τι και να μου πεις, ό,τι και να μου επιχειρήματα μου φέρεις, εγώ θα επικαλούμε το όνομα του Θεού. Μετά αυτός έπεσε σε πολλές αμαρτίες. Αυτός ο Άγιος έπεσε σε μεγάλες αμαρτίες, σε αρχικές αμαρτίες. Ό,τι μπορεί να φανταστείτε, ας πούμε. Διαστροφές, ξέρω εγώ, διάφορες αμαρτίες. Διαβάστε το βίο να τα δείτε. Λοιπόν, και του έλεγε έτσι ο εχθρός, ας πούμε, κοίταξε, αφού κάνεις αυτά όλα τα πράγματα, δεν πρόκειται να κάνεις τίποτα. Θα καταστραφείς. Είσαι προορισμένος για την απώλεια, για την κόλαση. Και πέραν τούτου, ούκ εστιν Θεός, δεν υπάρχει Θεός. Επί 4,5 χρόνια βασανίζεται, του έκλαιγε, προσευχόταν, νίστευε, αγρυπνούσε και προσευχόταν, χτυπιόταν με αυτό το πνεύμα της απιστίας, ότι δεν υπάρχει Θεός. Συνεχώς επαναλαμβάνονταν μέσα του αυτή η ερώτηση, αυτή η φωνή, δεν υπάρχει Θεός. Όμως σε 4,5 χρόνια, όταν πλέον αγωνίστηκε, μία φορά που έφτασε μέχρι το τέρμα των δυνάμεών του, εκεί την ώρα λέει ο βίος του Αγίου ότι έλαμψε σαν ο ήλιος μπροστά του και εμφανίστηκε ο Χριστός και πληροφορήθηκε μέχρι το βάθος του είναι του ότι όντως υπάρχει ο Θεός. Το ίδιο συνέβη και με πολλούς Αγίους, ο Άγιος Σιλουανός κτλ. Με όλους μας, εντάξει, μπορεί να μην έχουμε αυτή τη δύναμη του αγώνος, να μην έχουμε αυτή τη δύναμη της παρουσίας του Θεού κατά αυτόν τον τρόπο. Δεν έχει σχέση, παιδιά. Ξέρετε ότι και μόνο που είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή, και μόνο που είμαστε, αυτό σημαίνει ότι μέσα μας ενεργεί ο Θεός. Αν δεν ήταν ο Θεός, ούτε λεπτό δεν μπορούσαμε να σταθούμε σε αυτόν τον χώρο, ούτε να ακούμε όλα αυτά τα πράγματα, ούτε εγώ να σας λέω τίποτα, ούτε λεπτό, όχι μια μέρα, ένα χρόνο, ξέρω εγώ, ένα μήνα, τίποτα δεν γινόταν. Όλοι μας περνούμε και περάσαμε αυτόν το αμήλικτο ερώτημα. Δεν υπάρχει Θεός. Γιατί? Διότι όταν ενεργεί μέσα μας η αμαρτία, ξέρετε, όταν ενεργούν τα πάθη, τότε κατά έναν τρόπο, τουλάχιστον εγώ δεν μπορούσα να το εξιχνιάσω ακόμα, ότι μόλις ενεργήσει μια αμαρτία, χτυπάται η πίστης. Δηλαδή μόλις ενεργήσει μια αμαρτία μέσα μας, τότε χτυπάει τη βάση της πίστης. Μπορεί να μην υπάρχει Θεός. Δεν ξέρουμε. Γι' αυτό ξέρετε ότι άνθρωποι που ζουν στην αμαρτία δεν θέλουν τον Θεό, δεν θέλουν να μην υπάρχει Θεός. Δεν λένε, ας πούμε, ότι ξέρεις, εγώ ζω στην αμαρτία αλλά ο Θεός να με λυπηθεί. Δεν υπάρχει αυτή η φράση εύκολα. Πού και πού βρίσκεις, αλλά δεν υπάρχει. Γιατί αλίμονο πώς μπορεί ο άνθρωπος να συμβιβάσει την ύπαρξη του Θεού με την υποδούλωση στην αμαρτία? Ο Θεός μας δίδει αυτή την απάντηση στο ερώτημα της ύπαρξής μας. Και μην νομίζετε ότι όταν διαρωτάστε, μα άραγε αυτά πράγματα είναι αλήθεια, ότι είναι κάτι το παράδοξο και φοβάστε, τρέμετε, μα γιατί να σκεφτώ, μήπως ξέρω εγώ αμαρτάνω, μήπως... Δεν είναι, παιδιά, τίποτα. Αλίμονο εάν δεν σκεφτόσαστε αν υπάρχει Θεός. Με συγχωρείτε, δηλαδή θα είστε βλάκες. Φανταστείτε πόσο βλάκες θα είμαστε εάν πιστεύαμε όλα αυτά τα πράγματα
χωρίς να ερευνήσουμε αν υπάρχει Θεός. Φανταστείτε τι μεγάλη βλακεία είναι. Δηλαδή να σου λένε κάμε εκείνο, κάμε τ' άλλο, να το κάμνεις και το πρώτο πράγμα μην το ερευνήσεις. Βρε, αυτό που μου λέει αυτός και μου λέει να το κάμω, αξίζει τον κόπο? Δηλαδή υπάρχει αυτός για τον οποίο κάμω ή δεν υπάρχει τελικά? Και η απάντηση είναι απλή. Δεν είναι η απάντηση εγκεφαλική, όπως τον καιρό μας, δεν ξέρω ακόμα αν υπάρχει. Υπήρχε ένα βιβλίο στα θρησκευτικά που λεγόταν Χριστιανική Ηθική. Αυτή η Χριστιανική Ηθική ήταν το καλύτερο βιβλίο για να γίνουμε άθεοι. Διότι, άμα ήθελε να κάνεις έναν άθεο, δώσ' του το βιβλίο της Χριστιανικής Ηθικής της εποχής μου. Δεν ξέρω τώρα τι. Ήταν ένα έτσι καφέ. Δεν ξέρω τώρα αν κυκλοφορεί ακόμα. Τέλος πάντων, μπορεί να κυκλοφορεί. Έλεγε μέσα αποδείξεις περί της ύπαρξης του Θεού. Απόδειξης πρώτη. Ότι αφού ξέρω εγώ όλα έχουν έναν σκοπό και ο κόσμος έχει έναν σκοπό και ξέρω εγώ πώς έβγαλε το Θεό. Δεν μπορούσα να καταλάβω εγώ. Πώς αποδεικνύονταν ο Θεός από εκεί τις αποδείξεις του βιβλίου. Και τότε που ήμουν έκτη τάξη πίστευα στο Θεό. Αλλά προσπαθούσα να τα μάθω εκείνα, να τα λέω στους μαθητές μου που δεν πίστευα. Αλλά αφού και εγώ δεν πειθόμουν ότι βρε παιδί μου με αυτόν τον τρόπο υπάρχει Θεός, διότι ήταν εγκεφαλικά, ήταν λάθος τρόπος, ήταν ο τρόπος της δυτικής θεολογίας, έτσι, η θεολογία δια της λογικής, ενώ ήταν απλούστερο. Έμαθα ότι υπάρχει Θεός από τη γιαγιά μου που πήγαινε στην εκκλησία και έκαμε μετάνοιες και προσευχόταν και είχε εικόνες σπίτι της και ζούσε τον Θεό και σου μετέδιδε τον Θεό, ενώ ήταν αγράμματη, δεν είχε διαβάσει ποτέ το Ευαγγέλιο. Και ήταν πολύ απλό πράγμα, διότι η ψυχή μας έχει αισθητήρια τα οποία αναγνωρίζουν τον Θεό. Γι' αυτό όταν θέλουμε ενός ανθρώπου να το μιλήσουμε περί του Θεού, πρέπει να το πιάσουμε να του λέμε, ξέρεις, υπάρχει Θεός? Γιατί έλεγε εκεί μέσα, ναι, πρέπει να υπάρχει Θεός, διότι αφού υπάρχουν τόσες αδικίες στον κόσμο, πρέπει κάποια στιγμή οι αδικίες να δικαιωθούν. Δηλαδή οι αδικούμενοι να δικαιωθούν. Όταν κάποιος πρέπει να αποδώσει δικαιοσύνη, και αυτός ο κάποιος πρέπει να είναι ο Θεός. Δηλαδή ο Θεός είναι ένας δικαστής που απέδεται τη δικαιοσύνη στους αδικούμενους ανθρώπους. Όταν λοιπόν μιλούμε περί Θεού, θα μιλήσουμε στον άνθρωπο ότι κοίταξε, το όργανο το οποίο βλέπει τον Θεό είναι η καρδιά μας. Το οπτικό όργανο. Και η απάντηση είναι απλή. Καθάρισε την καρδία σου εκ της αμαρτίας και τότε θα δεις τον Θεό. Το ίδιο λέμε και στους εαυτούς μας. Και κατά το μέτρο που καθαρίζουμε την καρδία μας από τα πάθη και την αμαρτία, κατά το μέτρο αυτόν έχουμε απόδειξη περί της υπάρξης του Θεού. Όταν λοιπόν έρχεται κάποιος και μας ρωτάει, πάτερ, έχω αμφιβολίες αν υπάρχει Θεός, η απάντηση ποια είναι? Να μάθεις να προσεύχεσαι και να ζεις μέσα στην εκκλησία. Τότε αυτό θα σου απαντήσει από μόνον του. Όταν αυτό μας απαντηθεί, παιδιά, ότι όντως υπάρχει Θεός, ξέρετε, και ο ίδιος ο Θεός να κατέβει και να μας πει ότι δεν υπάρχω, έτσι, να έρθει ο Χριστός να πει συγγνώμη παιδιά, με συγχωρείτε, δεν υπάρχω, έτσι, και όλα αυτά που σας είπα για μένα ήταν ψέματα. Δεν θα μας πείσει ούτε ο ίδιος. Δεν είναι δυνατόν να μας πείσει ότι δεν υπάρχει. Είναι ευκολότερο να πούμε ότι δεν υπάρχουμε εμείς παρότι δεν υπάρχει Θεός. Όταν λοιπόν αυτή η εμπειρία του ζώντος Θεού γίνει μέσα μας, τότε πλέον ο Θεός γίνεται κέντρο της υπάρξεώς μας. Τότε λοιπόν παιδιά, το μην επιθυμήσεις τη γυναίκα του πλησίου σου, την αγελάδα του, το γαΐδαρο, ξέρω εγώ, λέει εκεί τον όρο, ας πούμε, το αυτοκίνητο, το σπίτι του, ας πούμε, τότε καταλαβαίνουμε ότι αυτά τα πράγματα λειτουργούν φυσιολογικά πλέον. Όχι μόνο δεν τα επιθυμούμε, αλλά και χαιρόμαστε όταν τα έχει ο αδελφός μας και δεν τα έχουμε εμείς. Χαιρόμαστε όταν ο άλλος άνθρωπος έχει και εμείς δεν έχουμε. Και όταν εμείς έχουμε και ο άλλος δεν έχει, τότε λυπούμαστε και το δίνουμε. Έλεγε και ο πατήρ Παΐσιος μια φορά ότι, λέει, ποια είναι η διαφορά πριν πέσει η θεωρία του κομμουνισμού? Η διαφορά, λέει, ρε παιδιά, είναι εξής, είναι ότι ο χριστιανισμός λέει, γιατί εγώ να έχω και ο άλλος να μην έχει, δώσ' του. Ο κομμουνισμός λέει, γιατί εκείνος να έχει και εσύ να μην έχεις, πάρ' του. Ήταν μια διαφορά, ας πούμε, έτσι την έβλεπε ο γέροντας. Τώρα, εάν είναι έτσι, ας το ερευνήσουν αυτοί οι οποίοι ασχολούνται με τη θεωρία αυτή. Έτσι. Γιατί να έχει ο άλλος και εσύ να μην έχεις? Να του πάρεις. Και θυμάμαι έλεγε, εγώ παιδιά, όταν έρθει ο κομμουνισμός στην Ελλάδα, τότε θα έβγαινε εξώγω Παπανδρέου και μερικοί θορυβήθηκαν ότι θα γίνει τώρα, θα γίνει κομμουνισμός. Λέει, μακάρι να γίνει, διότι εγώ δεν έχω τίποτα, ας πούμε.
κάτι θα μου δώσουν. Είναι δυνατόν? Πράγμα, δεν είχε τίποτα ο καημένος, τίποτα, τελεία ακτιμοσύνη, τίποτα. Και οπότε λέει θα βγούμε ωφελημένοι, ας πούμε, κλάψτε εσείς που έχετε, ότι κάτι να σας πάρει, δεν είναι δυνατόν να τα αφήσει όλα. Έτσι είναι. Και μετά, ξέρετε παιδιά, όταν πει ο Θεός κέντρο της ζωής μας, τότε και τα σχετικά πράγματα παραμένουν σχετικά. Δεν γίνονται απόλυτα. Και να τελειώσουμε έτσι με κάτι το οποίο μας ελείπει εν όλους. Βλέπετε, χθες ήταν κάποια αυτοκτονία κάποιου παιδιού. Ξέρετε, αυτό το πράγμα, αν είχαμε ευαισθησία στην Κύπρο, ας πούμε, δεν θα ήταν στην πίσω σελίδα της εφημερίδας, ξέρω εγώ, που το γράψα. Εγώ δεν διαβάζω εφημερίδα. Αλλά το άκουσα από ανθρώπους που ήταν εκεί. Τι είναι αυτό το πράγμα? Δεν είναι, εντάξει, ένα παιδάκι αυτοκτόνησε, ξέρω εγώ, πέθανε, έτσι. Είναι πόνος να μιλάει κανείς για αυτά τα πράγματα. Ξέρετε πόσα παιδιά περνούν αυτήν την κρίση της αυτοκτονίας? Γιατί? Διότι σχετικά πράγματα τα έχουν μέσα τους απόλυτα οι γονείς τους, ή όχι οι γονείς, τα μην φορτώνουν το βάρος στους γονείς τους καημένους. Η νοοτροπία, ξέρω εγώ, το πνεύμα, τα μαθήματα, τα χρήματα, ξέρω εγώ, η φιλενάδα μας, η ομορφιά μας. Κάποιος άνθρωπος, ξέρω εγώ, για τη μύτη του, ας πούμε, στραβή μύτη του, και έκαμε 15 χειρίσεις, ας πούμε, και δεν μπορεί να συνέρθει. Βρε παιδί, πού είναι στραβή μύτη σου? Εγώ έβγαλα τα μάτια μου να δω. Είναι ίσα, βρε παιδάκι μου. Πώς? Όχι στραβή. Μη γελάτε παιδιά. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Να μπει ο άνθρωπος. Και να σας πω έτσι για 2 λεπτά. Θυμάμαι μια φορά ήρθε εκεί στον πατέρα Παΐσιονας ένα παιδί που έλεγε το ένα του φτύ είναι πιο χαμηλό από το άλλο. Του λέω για στάσω ρε παιδάκι μου να δω, ας πούμε. Αστειευόμενο βέβαια. Αφού δεν μπορούσε να συνοηθεί άλλο τρόπο. Λέω, όχι ρε, ίσα είναι τα αυτιά σου. Όχι, λέει γέροντα, αυτό παιδί είναι πιο. Και αν είναι μια κλωστή, λέει, καλά λες, είναι πιο κάτω αυτό. Λέει, τι θες, να ψηλώσω αυτό ή να χαμηλώσω το άλλο? Του λέει εκείνος, γιατί ήρθε να του κάνει θαύμα. Του λέει, κάνε ό,τι θέλεις. Πάντως, λέει, στάσου 2 λεπτά να δούμε. Τον πιάνει από εδώ, τραβάει κάτω, λέει, κατεβάσουμε λίγο αυτό. Μετά λέει, όχι, τώρα κατέβει πιο πολύ, να το τον πιάνει από το άλλο, το τραβά, τώρα λέει είναι ίσα. Το καταλαβαίνεις? Λέει, πράγματι, λέει, ίσαξε. Έγινε θαύμα. Αυτά τα έκαναν οι Άγιοι, παιδιά. Και οι Άγιοι, ξέρετε, δεν έκαναν για να γελούν, όπως γελούμε εμείς που τα περιγράφουμε. Οι Άγιοι τα έκαναν για να θεραπεύσουν τον άνθρωπο, ο οποίος δεν μπορεί δι' άλλου τρόπο, ας πούμε, να καταλάβει με μια σοβαρότητα ότι κοίταξε παιδί μου, αυτό το πράγμα δεν είναι έτσι, ας πούμε. Αλλά έγινε και αυτός ο Άγιος τη σπάσει τα πάντα. Έγινε όπως αυτός για να θεραπεύσει τον άνθρωπο. Αυτή ήταν η σοφία η οποία καλύπτεται κάτω από το κάλυμα αυτό της μορίας δηλαδή. Και για να πάμε εκεί που είμαστε προηγούμενος, πριν το ανέκδοτο, αυτά τα γεγονότα όλα τα οποία μας τραυματίζουν και τα οποία δεν τα καταλαβαίνουμε, δείχνουν ακριβώς το τραγικό λάθος της εποχής και το τραγικό λάθος το οποίο κολυμπούμε όλοι μας σήμερα. Και όταν βλέπετε αυτό το πράγμα που λέγεται άγχος, που δεν υπήρχε, παιδιά, ρωτάτε, ένιξω τις μητέρες σας να πούμε, ρωτάτε τις θείες σας, τις γιαγιάδες σας, ξέρω εγώ, τι σημαίνει άγχος? Αν υπήρχε στην εποχή τους η λέξη, ούτε λέξη δεν υπήρχε άγχος, αφού δεν υπήρχε. Και εγώ που δεν είμαι γέρος τόσο να πούμε, αλλά επειδή από 20 χρονών ξέρω ήμουν στο Άγιον Όρος, εκεί δεν είχαμε αυτό το πράγμα. Πράγματι και εγώ δεν ήξερα τι είναι το άγχος. Και θυμάμαι μια φορά ένα γεροντάκι, το οποίο έλεγε, παιδί μου, τι είναι το άγχος? Και του λέει είναι ένας πόνος εδώ. Εδώ που είναι. Αυτός μια μέρα κρυολόγησε, είχε βήχα και λέει, είχαμε ένα μοναχό γιατρό. Λέει, φωνάξε τον Πάτερ Παύλο να έρθει το γιατρό. Πήγε ο Πάτερ Παύλος, λέει, για γιατρέ μου, μήπως είναι άγχος? Και φτύνω συνέχεια, του λέει, είχε βήχα. Ήταν άγνωστο. Γιατί λοιπόν υπάρχει άγχος σήμερα? Ακριβώς για αυτόν τον τρόπο, παιδιά. Χάσαμε το μέτρο. Έτσι, δεν ξέρουμε. Δεν ξέρετε ότι είμαστε άνθρωποι και εμείς είμαστε περιορισμένοι. Δεν είμαστε απόλυτα όντα. Είμαστε περιορισμένοι. Έχουμε περιορισμένες δυνατότητες. Δεν μπορούμε να γίνουμε όλοι, ξέρω εγώ, αριστούχοι. Ούτε όλοι σαν τον Αϊνστάιν. Είμαστε μικρόν, ας πούμε. Το μυαλό μας είναι μικρό. Δεν τα πιάνει όλα. Να περιοριστούμε με αυτό που κάνουμε. Καλό είναι και το 15 και το 12 και το 10, ας πούμε, και το κάτω από τη βάση εκείνων καλό είναι. Μα δεν είναι ανάγκη, ας πούμε, να γίνουμε όλοι έτσι.
Ο άνθρωπος δεν έχει αξία με αυτά τα πράγματα. Δεν έχει αξία, ας πούμε, ούτε ο ένας βαθμός, ούτε τίποτα, ούτε ακόμα και ένα πρόσωπο. Πολλοί έρχονται, πάτερ μου, ξέρω εγώ, ή μια κοπέλα, ένα αγόρι, είχα ένα δεσμό και με εγκατέλειψε και δεν μπορώ να κοιμηθώ, να φάω, να πιω, με τίποτα. Του ρωτάς, καλά, αγαπάς τον Χριστόν όπως αγαπάς αυτόν το πρόσωπο που έχασες τώρα? Αγαπάς τον Θεό έτσι? Δηλαδή σε συνέχεια, ας πούμε, η μορφή του Θεού, η παρουσία του Θεού, και τότε, ας πούμε, ξέρω εγώ, η σχέση με τον Θεό σε συνέχεια, όπως σε συνέχεια αυτή η σχέση με αυτό το πρόσωπο? Λέει όχι. Δεν καταλαβαίνεις λοιπόν ότι ένα σχετικό πράγμα το έκαμες απόλυτο? Και πώς είναι δυνατό ένας άνθρωπος να σε αναπαύσει κατά απόλυτον τρόπο? Ό,τι και να κάνει, παιδί μου, όσο και να σε αγαπά, όσο και να τον αγαπάς, δεν είναι δυνατόν να σε αναπαύσει, ότι ο άνθρωπος, η ψυχή του ανθρώπου είναι καταπλασμένη από τον Θεό και έχει αιώνια διάσταση, και ένας άνθρωπος δεν μπορεί να χωρέσει, δεν μπορεί να καλύψει την αιώνια διάσταση της ψυχής μας. Άρα λοιπόν είναι λάθος να περιμένουμε απόλυτη ανάπαυση από ένα πρόσωπο, έστω και αν είμαστε ερωτευμένοι μαζί του, διότι θα έρθει κάποια ώρα που, αν πούμε ότι θα κυλήσει όλη η ζωή μας, αντί μήνας του μέλιτος, ξέρω εγώ, θα είναι χρόνια του μέλιτος. Μα και χρόνια του μέλιτος να γίνουν και να στάζουν μέλι και σιρόπια όλη στη ζωή, θα έρθει η ώρα πια που θα σε απογοητεύσει ο άνθρωπος αυτός δια του θανάτου του. Θα φύγει από αυτόν τον κόσμο, θα χωριστείς από τον άνθρωπο αυτό. Τότε τι θα κάνεις? Εάν ήλπισες κατά απόλυτον τρόπον, θα απογοητευτείς και θα πέσεις στο κενό. Γιατί τους παλιούς ανθρώπους ο θάνατος δεν τους συνέτρεβε? Ξέρετε με πόση καρτερία υπέμειναν το γεγονός του θανάτου οι παλιοί άνθρωποι? Υπήρχαν περιπτώσεις οικογενειών που είχαν 1, 2, 3, 4 παιδιά, σύζυγο κτλ. Με καρτερία, με μια μεγάλη ψυχή αντιμετώπιζαν. Γιατί ήταν ζυμωμένοι αυτόν το πράγμα. Ήξεραν ότι το απόλυτο είναι ο Θεός και εμείς οι άνθρωποι περιορισμένοι. Και απεκδεχόμεθα αυτό το γεγονός. Λοιπόν, παιδιά, έτσι μαθαίνουμε μέσα στην Εκκλησία να ζούμε σωστά, αρμονικά, να κινείται η επιθυμία προς τον Θεό, και τότε όλα να φωτίζονται δια του Θεού πλέον μέσα στην καρδία μας. Simon, and the Pedro Kenimi. Oh,
Ότι αυτός έγνω το πράγμα ημών εμνήσει ότι κούσες με. Άνθρωπος, όσοι γόρτωσε ημέρε αυτού, όσοι άθος του αγρού, ούτως εξανθήσει, ότι πνεύμα και ουκ επιγνώσετε τι των τόπων αυτού. Το δε έλεος του Κυρίου από του αιώνος και έως του αιώνος επί τους φοβουμένους αυτών. Και η γεροσύνη αυτού επίσιον της φυλάσσους την διαθήκην αυτού και μεμνημένης των εκτόλων αυτού του πείσε αυτάς. Κύριος, εν το ουρανό ητήμασε των θρόνων αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Ευλογείτε τον Κύριο πάντες οι αγγέλοι αυτού, δυνατείς υπηούντες των λόγων αυτού, του ακούσε της φωνής των λόγων αυτού. Ευλογείτε τον Κύριο μας δυνάμεις αυτού, λειτουργία αυτού υπηούντες το θέλημα αυτού. Ευλογείτε τον Κύριο πάντα τα έργα αυτού, εμπάντη τόπο της δεσποτείας αυτού. Ευλογή ψυχή μου το Κύριο, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογή ψυχή μου τον Κύριον και πάντα τα εντός μου το όνομα το Αγίον αυτού. Ευλογητός η Χριστέ, το φως του αληθινών, το φωτίζον και αγιάζον πάντα άνθρωπον, ερχόμενον εις τον κόσμο, σημειωθεί το εφημάς, το φως του προσώπου σου είναι ένα αυτό ψώμεθα φως του απρόσιτον και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των εντολών σου. Πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός και πάντως σου των Αγίων. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Σου Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Λόγος παρακλήσεως. Σειρά ομιλιών με τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λεμεσού, κύριο Αθανάσιο.